Ήρθα εδώ ύστερα από έμεινα 2 μηνών και από τότε πρώτη φορά που πήγα στην Ελλάδα ήταν το 1964. Sehemu hii iko umbali wa takriban kilomita 100 hivi kutoka mjini Voi. Wananchi wazalendo wa wilaya ya Taita Taveta wana imani kamili na uongozi wa Rais Moi na chama kinachotawala cha KANU, kwani walidhihirisha hivyo kwenye uchaguzi mkuu uliopita kwa kumpigia kura Rais Moi na kadhalika mbunge wa KANU Mheshimiwa Basil Criticus anayewakilisha sehemu hii ya Taveta. Mkutano wa leo hapa Taveta ndio wa kwanza wakati wa ziara ya baba wa taifa ya zaidi ya juma moja kwa wakati huu katika mkoa wa Pwani, ili kukutana na kujumuika na wananchi na kujifahamisha vilivyo matatizo yanayowakabili, na wakati huo kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo. Wabunge wote wa wilaya ya Taita Taveta. Είναι μια ολόκληρη ιστορία είναι. Αρχίσαμε, δηλαδή από τον πατέρα μου πολλά χρόνια, βοηθούσαμε εδώ τους υπήκους, τους μαύρους που στα διάφορα χτήματα που είμαστε, γιατί είμαστε χτηματίες. Και από όλα τα χρόνια μας μάθανε, κάναμε πολλές, βοηθήσαμε τους μαύρους, ιδίως όταν πήραν εξαρτησία που δεν είχαν σχολεία και διάφορα άλλα πράγματα, ιδίως κλινικές. Και ίσα από τόσα χρόνια, γιατί ο πατέρας μου ήρθε εδώ το 50, εγώ βεβαίως όλη μου τη ζωή εδώ, σχολείο εδώ, και με ξέρουν από χρόνια, από πιτσιρίκος δηλαδή ως τώρα. Και επίσης έχουμε αυτές τις φυλές, έχουμε φυλές εδώ, 47 φυλές. Και εκεί που είμαι εγώ βουλευτής, στην Ταβέτα, έχουμε 7 φυλές. Και στη Ταβέτα το 1988 ήρθαν οι γέροι από τα διάφορα χωριά και μου ζητήσανε να κάτσω να γίνω βουλευτής. Επειδή είναι 7 φυλές, εκεί μου είπανε, σας παρακαλώ, επειδή τσακωνόμαστε εμείς, εσύ είσαι απ' έξω, είσαι ουδέτερος, και μου λένε, σε παρακαλώ Βασίλη, κάνε μας τη χάρη. Λέω, εγώ δεν μπορώ να είμαι βουλευτής, αστείευεσαι, άσπρος στη Βουλή, δεν γίνεται. Λέω, όχι, εσύ δεν είσαι άσπρος. Λέει. Είσαι σαν εμάς, εμείς δεν σε βλέπουμε ως άσπρος. Δεν σε βλέπουμε, λέει, εσύ είσαι σαν εμάς. Του λέει, δεν ενδιαφέρομαι. Μου είπε, εντάξει, άμα δεν ενδιαφέρεσαι, πες στο κόμμα που λέγεται KANU, στη περιοχή. Στην περιοχή τη δική σου που είχες τα κτήματα, τα δικά σου, στην Ταβέτα δηλαδή. Στην Ταβέτα. Και μπήκα έτσι στα πολιτικά, ίσα από 5 χρόνια. Βεβαίως αμέσως μέσα στο κόμμα, ο βουλευτής εντωμεταξύ που ήταν εκεί δεν είχε καμιά θέση στην περιοχή. Όχι, στο κόμμα. Και το 92 βεβαίως στα ίδια ήρθανε, μου λένε να μην, λέω όχι, δεν θέλω, άσε εκεί που μόνο. Όλο όχι δηλαδή. Ναι, γιατί τα πολιτικά τα ξέρετε. Άμα μπεις εκεί δεν είναι τόσο εύκολο να βγεις. Και σε ένα μαύρικο κράτος, που ξέρετε είμαι ο μόνος λευκός. Ναι, ο μόνος λευκός στην Βουλή. Ο μόνος λευκός. Και όχι με αυτό, είστε από 30 τόσα χρόνια. Αλλά μην ξεχνάτε, αυτή τη φορά, πρώτη φορά στη ιστορία της Κένιας, που έχουμε πολλά κόμματα. Παλιά ήταν μόνο το KANU. Ναι. Αλλά το 92 έχουμε 5 κόμματα. 3 που είναι μεγάλα και δεν ήταν τόσο εύκολο όπως τα παλιά χρόνια με ένα κόμμα. Και όχι μόνο ήταν να πάρω ψήφους, ήταν και το κόμμα μας να πάρει πολυψηφία και βεβαίως ο πρόεδρος μας. Και έτσι μπήκα στα πολιτικά. Mtukufu Rais leo taingia kwa historia yetu ya Kenya na ya Taveta. Kuona wewe kuja hapa kwetu. Watu wa Taveta, mtukufu Rais, ni watu za chama ya KANU damu. Kumshika Bazili wetu kibaku kwa mwara Vome tusikundera tusikundera
is the Lucy River over Kyoto Storm Fire. Το αεροπλάνο εδώ είναι, από ό,τι είδα, μάλλον μέσω μεταφοράς παρά ένα είδος πολυτελείας. Είναι πρώτη ανάγκη. Πραγματικά είναι πάρα πολύ δύσκολο. Οι δρόμοι της Κένιας δεν είναι τόσο καλοί, είναι επικίνδυνοι και άμα έχεις το αεροπλάνο είναι πολύ ψηλό να το διαχειριστείς. Αλλά το αεροπλάνο με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Δεν είναι κάτι πολυτελείας. Είχαμε αυτό το τρίτο αεροπλάνο που έχουμε στην οικογένειά μας, και είναι σαν να είναι αυτοκίνητο. Προβλήματα του κτήματος, έσπασε ένα εναλλακτικό αμέσως στην Ευρώπη. Άμα πας με το αυτοκίνητο θα κάνεις 8 ώρες. Σε δαγκώνει μια μαύρη μόμπα. Και οι δρόμοι μας δεν είναι σε τόσο καλή κατάσταση. Είναι πρόβλημα. Και γι' αυτό, όπως είπα, δεν είναι πολυτελείας. Είναι θέμα ανάγκης. Είναι θέμα ανάγκης και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτά τα 20 τόσα χρόνια. Εσύ έτρεχες σε ράλι. Ναι, έκανα. Ήσουν ραλιτζής δηλαδή. Ήμουν ραλιτζής και μου άρεσε πάρα πολύ. Το άφησα τον πατέρα μου πέθανε για να πάρω όλη τη δουλειά. Όλα αυτά τα χέρια μου. Και όλα τα έχω τρέξει και στην Ευρώπη ράλι, στην Αργεντινή, στην Ιρλανδία. Έχω κάνει. Και τώρα από ό,τι ξέρω, κάνεις ράλι του αέρα, air-rally. Τρέχεις δηλαδή με αεροπλάνα. Πώς πέρασες από το αυτοκίνητο στο αεροπλάνο? Είναι πιο εύκολο το αεροπλάνο. Έχει πιο πολλή οργάνωση το αυτοκίνητο από ό,τι έχει το αεροπλάνο. Στα service crew, το ένα το άλλο. Με το αεροπλάνο είναι πιο εύκολο, αλλά είναι πιο professional. Σε ασκήσει ως πιλότος πιο καλά. Έχεις πιο μεγάλο experience, πετάς πιο από άλλους πιλότους. Δεν μιλάμε για aerobatics, μιλάμε για ράλι του αέρα. Και κάθε 3 χρόνια υπάρχει ένα ράλι που φεύγουμε από εδώ και πάμε ως το Ζιμπάμπουε. Έχουμε 50 με 60 αεροπλάνα και γυρίζουμε πίσω. Είναι πολύ ωραία γιατί περνάμε 4-5 κράτη σε αυτό το ράλι και βλέπουμε την Αφρική. Είναι πολύ ενδιαφέρον από πάνω. Και όχι πολύ ψηλά, σε υψόμετρο 300 μέτρα. Η σχέση σου με το φόβο ποια είναι? Έχεις φοβηθεί ποτέ πάρα πολύ στη ζωή σου? Όλοι μας έχουμε φοβηθεί σε μια στιγμή στη ζωή μας, αλλά επειδή το ξεπεράσαμε αυτό το πώς μπορούσαμε να πεθάνουμε. Αλλά όταν γινόταν το πρόβλημα, δεν το έχω σκεφτεί ποτέ μου. Γιατί όπως ξέρω εγώ, μια μέρα πρέπει να πεθάνουμε. Τώρα ή ύστερα, το καλά είναι να το καθυστερήσουμε όσο πολύ μπορούμε. Μάλλον, ναι. Αλλά να σου πω την αλήθεια, Αντιγόνη, δεν το έχω σκεφτεί. Δεν πω ποτέ για... Αλλά γίνει, έγινε. Έτσι είναι η ζωή. Πάντως αρέσουν τα ρίσκα από ό,τι βλέπω. Παίρνεις γενικά ρίσκα στη ζωή σου. Μερικές φορές εδώ στην Αφρική είναι μονότονη η ζωή, γι' αυτό πρέπει να κάνεις μερικά πιο κίνδυνα πράγματα για να περάσει η ώρα έτσι. Ανέβει, η αδρεναλίνη να ανέβει. Πόσα στρέμματα είναι το κτήμα, Βασίλη? Και τα 2 κτήματα, γιατί έχουμε 2 κτήματα, τα Βέτα και το Τζίπε. Τζίπε λέγεται, το δεύτερο κτήμα. Είναι περίπου 280.000 στρέμματα. 280.000 στρέμματα. 280.000 στρέμματα. Που σε άλλες περιπτώσεις είναι μικρό. Υπάρχουν άλλα κτήματα που είναι πιο διπλάσια από αυτά. Και τι παράγει αυτή η φυτεία? Παράγει σκηνή, Έχουμε το σκηνή που νομίζω εσείς το λέτε αθάνατο στην... Αυτούς τους κάκτους, από αυτούς τους κάκτους βγαίνει το σκηνή. Που βλέπετε βγάζουμε από το φύλλο που βγαίνει η ίνα, που φτιάχνουμε το σκηνή που ξέρετε. Πόσους εργάτες απασχολείς σε αυτές τις φυτείες? Εμείς εδώ το σύνολο των εργατών είναι 650 άτομα. 650 άτομα. Που είναι
που επίσης είναι και οικογένειες που μένουν στο χτήμα. Τα θάνατα από την ημέρα που τα φυτεύετε σε πόσο καιρό αποδίδουν? Τα θάνατα κάνουν 3 χρόνια, αλλά τα πρώτα χρόνια πρέπει να είναι στο φυτόρι για 14 μήνες. Και αποδίδουν ύστερα από 2 χρόνια. Δηλαδή τώρα είναι η πρώτη φορά που κόβουμε αυτό το σκηνή που βλέπετε. Είναι 2 ετών. Λέγεται αθάνατος γιατί όταν η πρώτη γενιά που λέμε έχει φύγει, βγαίνει ένα άλλο σκηνή από κάτω. Δηλαδή όταν αρχίσει, όπως βλέπω αυτά εδώ τα ψηλά, πεθαίνει το αθάνατο, αλλά βγάζει από κάτω καινούργιο. Βγάζει από κάτω καινούργιο. Τα μαχαίρια που έχουν είναι πολύ κοφτερά από εκεί. Είναι ειδικά μαχαίρια που μόνο από τη South Africa τα βρίσκουν και τα παράγουν. Είναι ειδική λεπτίδα. Αλλά είναι σαν ξηρά. Δυστυχήματα γίνονται. Γίνονται. Χωρίς μαχαίρι, χωρίς δυστύχημα. Πόσα δέματα πρέπει να κάνουν οι κοφτάδες για να τελειώσει το ημερομισιό τους? Πρέπει να κάνουν 100 δέματα και 27 φύλλα το δέμα. 27 φύλλα το δέμα και ο καθένας πρέπει να κάνει 100 δέματα. 100 δέματα δηλαδή 2.700 φύλλα. 2.700 Αυτά φύλλα που κόβουν εκεί. για να πληρωθεί η ημερομίσιο. Για να πληρωθεί η ημερομίσιο που είναι $1, περίπου $1 την ημέρα. Τα 100 θέματα. Δυστυχήματα από φίδια και τέτοια γίνονται μέσα στη φυτή εδώ. Μέσα στα φίδια που έχουμε πολλά φίδια εδώ, στην Αφρική και ιδίως εδώ στην Καβέτα, πολλά λίγοι. Δηλαδή σε 15 χρόνια μόνο 2 έχουν δαγκωθεί από φίδια. Τα έχουν συνηθίσει, είναι άνθρωποι που μένουν με τα ζώα, με τα φίδια και τα έχουν συνηθίσει από πολλά χρόνια. Τι φίδια έχει εδώ στην Καβέτα, δηλαδή για να ξέρουμε όλοι που θα είναι. Ό,τι φίδι θέλεις υπάρχει εδώ. Ανακόντα δεν υπάρχει. Αλλά έχουμε τα spitting cobra, έχουμε τα μάμπα, τα πράσινα μάμπα και τα μαύρα μάμπα. Επίθονες έχουμε, δηλαδή τους βουβούς και διάφορα άλλα. Έχουμε άλλα που λέγονται puff adder και baboon viper. Δηλαδή υπάρχουν πολλά είδη φιδιών. Είναι δηλητηριώδες αυτά που σας είπα, είναι πολύ δηλητηριώδες. Βεβαίως να προσέχετε. Σε ποιες χώρες κάνεις εξαγωγή των προϊόντων σου, Βασίλη? Τα προϊόντα τα πιο, το σκηνή δηλαδή, που είναι σκηνόπλητα, όλα τα άλλα είναι σε τάσεις. Στην Ιαπωνία, 95-98% παράγουν εδώ το σκηνή, πάει στη Ιαπωνία και τα άλλα πάνε στις διεθνείς χώρες και για εδώ. Αμπάρι! Πάνω μπaya, να πήγα σινέμα. Τζουματάτσου. Αυτός είναι ο γραμματέας μου. Ναι. Ο γραμματέας μου στο πολιτικό γραφείο. Στο πολιτικό σου γραφείο στην Καβέτα, εδώ. Στην Καβέτα εδώ. Και θέλει να μου συζητήσει πράγματα που αφορά την βάση για την κυβέρνηση του κόμματος εδώ. Να μας δει τη Δευτέρα. Εσένα είναι το πάθος που ανακάλυψες για την πολιτική αφού ανακατεύθηκες με αυτά που σε έκανε να ακολουθήσεις πολιτική καριέρα ή και το γεγονός ότι κατοχυρώνει την ιδιοκτησία σου όταν είσαι ανακατεμένος με τα πολιτικά εδώ? Στην αρχή, πρώτα απ' όλα, ο Μακαρίτης ο πατέρας μου είπε μακριά από τα πολιτικά. Μην μπλέξεις τα πολιτικά, Βασίλη. Αλλά δεν είναι όπως μπλέξεις. Μπήκε σε τέτοιο σιγά σιγά μέσα στην πολιτική που ούτε το κατάλαβα πως έγινα πολιτικός. Ισχυροποιεί και τη θέση σου ως προς τη γη σου, γιατί έχεις 200.000 στρέμματα, τα οποία είναι 280.000 στρέμματα, τεράστια έκταση. Το γεγονός ότι μπορείς να αποφασίζεις για μερικά πράγματα κατοχυρώνει την ιδιοκτησία σου, έτσι δεν είναι? Παίζει ρόλο και αυτό, υποθέτω. Αυτό χωρίς αμφιβολία αυτό ναι, έτσι είναι. Αλλά δεν το βλέπω κι εγώ έτσι στην πραγματικότητα, αλλά βεβαίως βοηθάει πάρα πολύ. Αλλά πάντα τα κτήματα ήλουσαν πάντα τόσο μεγάλα. Ακόμα και στο γη μου έχω 4 νηπιαγωγεία, τους εργάτες, έχω και σχολείο, δημοτικό. Και εκκλησία μπορεί. Και εκκλησία έχουμε και
και άλλο. Έχεις κάνει πολλή δουλειά δηλαδή. Έχουμε κάνει με τόσα χρόνια σιγά σιγά. Τώρα φαίνεται τι έχουν γίνει σε αυτό το διάστημα των 25 χρόνων. Εσύ όταν ήσουν μικρός σκέφτηκες ποτέ ότι κάποια στιγμή θα αναλάμβανες όλα αυτά τα τεράστια κτήματα? Αυτό ναι, γιατί εγώ και ο συγχωρεμένος ο πατέρας μου ήμασταν μαζί πολλά χρόνια. Έκανα και τον διερμηνέα εκείνο, γιατί όταν είχε έρθει εδώ δεν μιλούσε πολύ καλά αγγλικά και εγώ από μικρός το έκανα το διερμηνέα και έτσι είμαι στη δουλειά για πολλά χρόνια. Αφού όταν ήμουν 17 ετών ήμουν ο γενικός διευθυντής και είχαμε 2.000 εργάτες. Είχαμε 3 χτήματα και έξω καπιτόχτημα. Ήμασταν όλα πάνω σε μένα. Όταν πέθανε ο πατέρας μου ήταν normal. Ότι θα ανελάμβανε. Mimi ndio msimamizi hawa mama. Mimi ndio nawasimamia. Είναι η υπεστάτρια για όλες αυτές τις γυναίκες που βλέπετε εδώ στο dry line που λέμε. Πώς είναι το όνομά της? Εγώ ένα Ιτουάκι. Mimi naitwa Agnes Paulo. Agnes Paulo. Agnes Paulo. Πώς της φαίνεται ένας Έλληνας? Κάνει διαφορά, της φαίνεσαι απλώς λευκός ή κάνει διαφορά ότι είσαι Έλληνας? Nauliza, wewe nafikiriaje mimi nakuwa mzungu na mimi nakuwa mbunge hapa? Wewe naona mimi kama mzungu, naona mimi kama mtu ya kawaida. Yaani huyu ni mbunge wetu, sisi tulimchagua. Siku hizi hakuna cha mzungu na Mwafrika. Sisi watu wote tuko umoja. Λέει δεν υπάρχει, με εκλέξανε εμένα, γιατί τώρα εδώ στην Αφρική δεν υπάρχει μαύρος ή άσπρος, είμαστε όλοι τα ίδια, το ίδιο. Δεν ξεχωρίζει δηλαδή αν είσαι Έλληνας, την εθνικότητά σου δεν την ενδιαφέρει. Nasema wewe hapana bagua kama mimi ni mzungu aina gani, kama mimi ni Mwingereza au Mgriki. Hakuna cha ubaguzi. Hakuna cha ubaguzi hapo. Δεν υπάρχει το racism, ο ρατσισμός. Ναι, δεν υπάρχει ρατσισμός. Δεν υπάρχει διαφορά. Δεν υπάρχει διαφορά. Όλα αυτά τα σκοινιά που κουβαλάνε στο κεφάλι τους, πόσο βάρος να έχουν? Είναι περίπου 20 με 25 κιλά το καθένα. Μόνο οι γυναίκες το κάνουν αυτό ή το κάνουν και άντρες? Μόνο οι γυναίκες. Έχω την εντύπωση ότι οι γυναίκες δουλεύουν πιο πολύ από τους άντρες εδώ, είναι αλήθεια? Βεβαίως, αλήθεια είναι. Οι άντρες δεν δουλεύουν. Και στις ψηφίες όταν έχουμε εκλογές, στους ψήφους μόνο γυναίκες βλέπετε. Το 80% είναι γυναίκες οι ψήφοι. Θα λέγαμε δηλαδή ότι την οικονομία κάπως της χώρας την κρατάνε οι γυναίκες? Όχι πως κάπως, την κρατάνε οι γυναίκες. Την κρατάνε οι γυναίκες. Βεβαίως, οι γυναίκες τα κρατάνε. Εσύ με τις γυναίκες θα πας καλά? Να με έχουν ψηφίσει και να μπήκα ως βουλευτής, μάλλον καλά τα πάω. Δηλαδή οι γυναίκες σε ψηφίσαν ουσιαστικά? Ναι, έτσι είναι, ναι, γυναίκες. Οι οποίες έχουν καμιά άλλη κοινωνική δράση, οργανώνουν κάτι για αυτές εδώ,
Γίνεται. Ναι, βεβαίως. Οργανώνονται μαζί και κάνουν διάφορα έργα. Έχουμε, ας πούμε, εδώ 52 οργανώσεις είναι αυτές. 52 οργανώσεις, μιλάμε περίπου 8 με 10.000 γυναίκες με μέλη. 10.000 βεβαίως είναι 10.000 ψήφους για μένα. Δυστυχώς οι άντρες εδώ δεν είναι τόσο δραστήριοι. Δεν είναι τόσο εργατικοί. Βασίλη, υπάρχει μια τεράστια διάσταση μεταξύ Βορρά και Νότου και η πραγματικότητα είναι ότι ο Βορράς εκμεταλλεύεται τον Νότο. Η Αφρική είναι μια παραγωγός ήπειρος. Γιατί ο κόσμος πεθαίνει από πείνα στην Αφρική και τι μπορεί να γίνει γι' αυτό? Υπάρχουν δύο προβλήματα, δηλαδή για την Αφρική, γιατί κάθε κράτος έχει και διαφορετικά προβλήματα. Το ένα πιο πολλά, όπως ξέρετε τώρα τελευταία, είναι οι εμφύλοι πόλεμοι που έχουμε και αυτό έχει γίνει όταν ακούτε πως άνθρωποι πεινάνε της πείνας, όπως πεθαίνουν της πείνας, όπως στο Σουδάν, στη Ρουάντα, που παίρνουν οι Θεσσαλίες, στη Σομαλία και άλλα κράτη που ακούτε πως είναι της πείνας, είναι επειδή έχουν δικά τους προβλήματα μεταξύ τους με εμφύλιους πολέμους. Και εμφύλιους πολέμους είναι επειδή έχουν οι φυλές. Και όπως εδώ στη Κένια, όπως είπαμε, έχουμε 47 φυλές. Τώρα αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο από όλων που έχουμε το πρόβλημα εδώ στη Κένια είναι η Γενική Τράπεζα, το IMF, μας έχει δώσει μερικούς όρους που πρέπει να τηρήσουμε. Ο πρώτος όρος είναι να ανοίξουμε όλο το συνάλλαγμα, να τα βγάλουμε το συνάλλαγμα, το foreign exchange, το ένα. Το νούμερο 2, το δεύτερο, δεν υπάρχουν άλλοι όροι, αυτή είναι η βασική που σας λέω, είναι πως μας είπανε καλαμπόκι, παλιά βάζαμε όποιος ήθελε να φέρει καλαμπόκι απ' έξω, παραδείγματος χάρη ζάχαρη, βάζαμε μεγάλο φορολογικό κόστος. Και αυτό τώρα μας απαγορέψαν. Και τώρα υπάρχει καλαμπόκι και ζάχαρη και σιτάρι και άλλα εμπορεύματα που έρχονται πιο φτηνά από την Ευρώπη και από την Αμερική. Ο λόγος είναι εμείς στη Κένια η κυβέρνηση δεν έχει λεφτά για να μας κάνει support, subsidize, δεν ξέρω πώς είναι στα ελληνικά. Να σας υποστηρίξει. Να μας υποστηρίξει τους φαρμαδόρους. Εν τω μεταξύ, στην Αμερική τους υποστηρίζει η κυβέρνηση. Στη Ευρώπη τα ίδια. Και επίσης έχουμε που λένε το trade deficit. Εισάγουμε πιο πολλά προϊόντα από ό,τι εξάγουμε. Και εγώ το πιστεύω πως οι Ευρωπαίοι και οι Αμερικάνοι μας εκμεταλλεύονται. Τι θα γίνει λοιπόν, πού πάει το πράγμα τελικά? Γιατί όλοι ενδιαφέρονται, όλοι οι πολιτικοί δείχνουν ότι ενδιαφέρονται για αυτό το θέμα, αλλά τελικά είναι μόνο λόγια ή θα υπάρξει μια ουσιαστικότερη λύση? Το πρόβλημα θα το λύσουμε εμείς εδώ στη Κένια ή στην Αφρική. Πρέπει να βρεθεί οπωσδήποτε ένας τρόπος για να λυθεί. Δεν πιστεύουμε πως θα μας βοηθήσει κανένας απ' έξω. Αυτό το έχουμε τόσα χρόνια, μιλάμε 30 χρόνια τώρα, και όπως περνά ο καιρός πιο πολύ ανοιγόμαστε και υπάρχει το άνοιγμα το μεγάλο πρόβλημα. Γι' αυτό εμείς έχουμε αποφασίσει εδώ στη Κένια, και όπως μας έχει πει ο πρόεδρος, ο δικός μας ο Ντάνιελ Αραπ Μόι, θα το κάνουμε εμείς οι ίδιοι, θα βρούμε τη λύση, όχι οι Ευρωπαίοι. Είναι μαύρικο πρόβλημα της Αφρικής το πρόβλημα και θα λυθεί μόνο από μας. Οι Αμερικάνοι και οι Ευρωπαίοι για να μας βοηθήσουν μπορούν να το κάνουν. Αλλά μην ξεχνάτε, για να το κάνουν αυτό θα είναι άνθρωποι απ' έξω, θα έχουν μεγάλο πρόβλημα οι φαρμαδόροι από τα διαφορετικά κράτη. Και μόλις υποστηρίξει στην Αφρική, τι θα κάνουν οι κτηματίες, γιατί εδώ στην Αφρική είμαστε πιο πολλοί κτηματίες. Και πρώτο είναι ο τουρισμός και δεύτερος είναι η παραγωγή από τα κτήματα. Η γεωργία. Let's say per year we are losing at least 2 or 3 hippopotamus while fighting. Every year. Every year? Every year. Yeah. And if the hippopotamus are not fighting each other, then the lions come and eat the hippopotamus. We lost 4 hippopotamus last year. The lions were eating 4 of them. Is the first one now, this year? This one? No. There was That's the second or the third one. No, the third, because we had also another one down there. The third one. There you can see there is laying one little
little hippo down there. The skull over there. You can see the teeth. Then you know That's a how little they one. look That's a if they mature one. bite. I told them how quick they were because they wanted the thing, so we changed cars. Yep. And I told her how fast the hippo is. Oh yeah. That's Hippos very... can run. Oh yeah. You have no chance to run away Yeah. from a hippo. Boom. It comes like a train. Without brakes. And it goes through bushes, whatever. What is your name? Fatuma Muhammad. Fatuma Muhammad. Irene what? Irene Joseph. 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 Yes. You are here from Taveta? Yes. And you? Yes, everybody. Where people keep wasan, we sing and dance. Wimbie gargashi wetu, Praga ni siku ya leo. Wimbie bazili wetu, Praga ni siku ya leo. Wimbie ruwasi wetu, Praga ni siku ya leo. Panueni duara leo, panueni duara leo, tupame bazili. You want to call? If you want to call, ring number 708. Άμα θέλετε να πάρετε τηλέφωνο, να πάρετε το 2007, που είναι ο δικός μου τηλεφωνικός αριθμός εδώ. Εσύ την έφτιαξες αυτή τη χοροδία? Ναι. Αυτή φτιάξαμε εμείς πριν 5 χρόνια. Και όλα είναι από μικρά παιδιά από το δημοτικό. Πάνε σχολείο? Σχολείο και πληρώνω εγώ για τα σχολεία. Εγώ τα δίδακτά τους, εγώ τα πληρώνω. Τι λέει το τραγούδι? Βασίλη ακούω. Βασίλη, θα είμαστε με σένα για πάντα, που μας έχεις βοηθήσει και ιδίως σήμερα που έχουμε μεγάλη γιορτή. Ο Βασίλης είναι ο πατέρας μας εδώ. Εμείς μέρα νύχτα θα είμαστε μαζί σου. Βασίλη, Και θα φάμε μαζί σήμερα. Όλοι μαζί θα φάμε μαζί. Εμείς θα αγαπάμε τόσο πολύ που θα φάμε και φαρμάκι για σένα. Θα τα πούμε όλα εδώ, λέει. Όλη την αλήθεια και τι έχεις κάνει για μας σε αυτή την περιοχή. Είναι τάτου, μπίλι, μόγια, Wanza. Πώς μπορείς να μεταπηδάς από τη μία φυλή στην άλλη χρησιμοποιώντας διαφορετικούς κώδικες συνεννοήσεως μαζί τους? Γιατί ο καθένας άλλη γλώσσα έχει, αλλιώς αντιλαμβάνεται τα πράγματα, άλλη φυλή είναι. Πώς το κατορθώνεις αυτό? Αυτό το κατορθώνω επειδή ήμουν εδώ όλη μου τη ζωή. Δεν γίνεται αλλιώτικα. Είναι διαφορετικά έθιμα. Τόσο διαφορετικά και ξέρω, δηλαδή είναι λίγο δύσκολο αυτό. Είναι μέσα. Είναι σαν να έχει γεννηθεί εδώ
και ξέρεις τους ανθρώπους, χαρακτηρισμούς, τα έθιμα τους. Είναι δύσκολο να πει κανείς την αλήθεια. Καθόλου δύσκολο. Αλλά εμείς οι πολιτικοί δυστυχώς, μερικοί από εμάς είναι πάρα πολύ δύσκολο να πούμε την αλήθεια. Και γι' αυτό νομίζω πολλοί με έχουν εμπιστοσύνη, γιατί είμαι ίσως. Μπροστά στα προβλήματά τους, αν υπάρχει χρόνος, δεν μπορώ να το λύσω. Ενώ άλλοι θα πούνε, θα το λύσω, έλα αύριο, θα. Εγώ τους λέω, γίνεται και εύκολο. Γίνεται αυτό, γίνεται. Αυτό δεν γίνεται. Μπορεί να.